2009 ήταν όλο επιτυχίες και γι' αυτό επιλέξαμε τον ίδιο τόπο να κόψουμε για την πίτα του 2010. Γιατί είναι γούρικη. Ελπίζουμε και το 2010 τα παιδιά να έχουν συνέχεια επιτυχίες στους αγώνες και στις εκδρομές που πάμε. Χωρίς τούμπες. Χωρίς ζημιές και τούμπες εννοείται. Και ειδικά μέσα στο νερό. Όποιος θέλει μετά την κοπή πίτας έχουμε κανονίσει να πάμε για φαγητό στο κελί. Μπορεί να έρθει πάνω. Στην ταβέρνα το κελί. Λοιπόν, σας εύχομαι το 2010 καλή χρονιά με υγεία, ευτυχία σε όλους και στις οικογένειές τους. Καλούς αγώνες. Περισσότερο. Και περισσότερα κύπελα, Δεν γίνεται αυτό. Ποιος θα έχεις πίτα? Σκουτέρι. Εδώ η κοπελιά, τα χεράκια της. Θέλαμε μια φήμη. Θέλουμε σιγά σιγά προς τα πάνω. Και υγεία. Πάμε να καταλάβετε. Ναι Γιώργο, έλα να φάμε Εγώ, έτσι και βρείτε, κανονίστε, θα σας βουτήξω μέσα. Το Φλουρί έχει και δώρο, Έχει σαμπάνια. Θα φτιαχτεί ο κόσμος. Έχει πιεστικό απ' έξω, λέει. Μαρία, πάμε. Ο πιστός δεν θα τρώει. Μπαμπή! Χαρή! Λάχος! Να ανεβάλω μέσα στο